Σας καλωσορίζω εκ μέρους όλων των συντελεστών στο αιωνόβιο πολιτιστικό κύτταρο του Ιδαίου Άντρου, στο πλαίσιο του προγράμματος «Όλη η Ελλάδα ένας πολιτισμός», αυτό το διήμερο 22 και 23 Αυγούστου. Η επάνωδος του Επιμενίδη, ο Επιμενίδης 2, περί της φύσης των πραγμάτων, είναι απόψε γεγονός. Έρχεται σαν υπενθύμηση της αναγκαίας αρμονικής συνύπαρξης φύσης και ανθρώπου. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να γίνει ιδιαίτερη μνήα στα ευρηματικά και δημιουργικά workshops που έλαβαν χώρα απόψε εδώ. Ήταν κοντά μας με την τέχνη του πυλού ο κύριος Δαλαμβέλας και η κυρία Μανιά από το κεραμείο στις Μαργαρίτες Μιλοποτάμου. Ο κύριος Χερέτης Μπάμπης από τα Ανόγια, εκπροσωπώντας την τέχνη της γλυπτικής. Τα κουτιά ιστορίας για τη γεωποικιλότητα και τους τοπικούς μύθους από το Παγκόσμιο Γεωπάρκο UNESCO Ψιλορίτη και δραστηριότητες ευαισθητοποίησης για την κλιματική αλλαγή σε συνεργασία με το ΚΕΠΕΑ από τις κυρίες Κεφαλογιάννη Ζαχαρένια, Διευθύντρια ΑΚΠΕ Ανογίων και Κολενδριανού Μαρία, επιστημονική συνεργάτηδα του Γεωπάρκου UNESCO Ψιλορίτης. Πριν ξεκινήσουμε, σύντομους χαιρετισμούς θα απευθύνουν οι κύριοι Κεφαλογιάννη Σοκράτης, Δήμαρχος Ανογίων, ο κύριος Φασουλάς Χαράλαμπος, επιστημονικός υπεύθυνος Γεωπάρκου Ψιλορίτη και διευθυντής του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Κρήτης, και ο κύριος Φασουλάς Κώστας, στιχουργός, ραδιοφωνικός παραγωγός, ο οποίος συνέβαλε τα μέγιστα με την έμπνευσή του στη διήμερη αυτή εκδήλωση. Καλησπέρα και από μένα, καλώς εσμίξαμε. Θα ήθελα να αναφερθώ σε άλλο ένα τραγικό γεγονός που συνέβη στη χώρα μας σήμερα με τον θάνατο αρκετών ατόμων, με τις φωτιές πάνω στον Εύρο. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ξεκίνησαν για ένα καλύτερο αύριο, έφυγαν από τον πόλεμο, δεν θα περίμεναν ποτέ ότι θα μπορούσαν να είχαν μια τέτοια τύχη. Ωστόσο όμως, σήμερα εδώ, για δεύτερη φορά, βρισκόμαστε στο χώρο του Ιδαίου Άντρου, σε αυτό το μυθικό σπήλαιο. Φοβάμαι ότι θα καθιερωθεί σαν γεγονός κάθε χρόνο, τέλος Αυγούστου, αυτό το διήμερο, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού, όλη η Ελλάδα ένας πολιτισμός, με τα παιδιά του Αντρόιντους, τον Γιώργο και τον Αντώνη και όλη την ομάδα βέβαια των Αντρόιντους. Εμείς σίγουρα θα υποστηρίζουμε, ο Δήμος, αρρωγός αυτές τις προσπάθειες. Νιώθω ιδιαίτερα όμορφα, διότι τα πράγματα εξελίσσονται και εξελίσσονται σε μια σωστή κατεύθυνση. Δεν είναι το ντεκόρ της εκδήλωσης σήμερα αυτό, δεν το επιλέξαμε, αλλά αποτελεί μέρος μιας μεγάλης προσπάθειας ανάδειξης των δύο σπουδαίων αρχαιολογικών τόπων που έχουμε την ευθύνη ως Ανογιανοί να διαφυλάτουμε και να μπορέσουμε να τον αφήσουμε στις επόμενες γενιές. Το Ιδαίο Άντρο και τη Ζώμηθο. Στη Ζώμηθο, ήδη περνώντας με το αυτοκίνητο, θα είδατε ότι υπάρχουν οι εργασίες ώστε να μετατραπεί σε ένα επισκέψιμος αρχαιολογικός χώρος. Ήδη έχει ετοιμαστεί ο φάκελος για την υποβολή στην UNESCO, ώστε να χαρακτηριστεί, να μπει υπό την αιγίδα της UNESCO, μαζί με άλλα μινωικά ανάκτορα της Κρήτης. Και εδώ, μετά τις πρώτες εργασίες που έγιναν με το φυλάκιο στην είσοδο, με τις τουαλέτες, με το δρόμο πρόσβασης, με την ανακατασκευή του εσωτερικού του σπηλαίου, σήμερα βρισκόμαστε στη φάση της στερέωσης των πρανών. Έργο σημαντικό για την ασφάλεια των επισκεπτών και θα ακολουθήσουν τα επόμενα βήματα ώστε το Ιδαίο Άντρο να πάρει τη θέση του εκεί που αρμόζει. Και η Μαρία, που είναι εδώ φύλακας τώρα 3 χρόνια, μπορεί να σας πει με απλά λόγια ότι κάθε χρόνο ο αριθμός των επισκεπτών διπλασιάζεται, των καταγεγραμμένων επισκεπτών. Θεωρούμε ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο. Πάντα οι Ανογιανοί θεωρούσαν ότι είναι σε ένα καλό δρόμο και αυτός δεν θα διατηρηθεί. Και πιστεύουμε ότι, όπως πάντα, το βουνό ζούσε τους Ανογιανούς. Έτσι θα γίνει και τώρα, με βασική δραστηριότητα την κτηνοτροφία και δεύτερο πυλώνα, δεύτερο σταθερό σημείο της εμπειρίας, τον προορισμό εμπειρίας. Πιστεύω ότι η σημερινή βραδιά έρχεται
να προσθέσει σε αυτό. Διότι ο άνθρωπος, ο πολιτισμός και η φύση είναι ένα και έτσι τα αντιμετωπίζουμε. Σας εύχομαι λοιπόν να περάσετε μια ευχάριστη βραδιά και όσοι το έχετε όρεξη και αύριο πάλι εδώ. Να είστε καλά. Περιμένουμε τώρα στο βήμα τον κύριο Φάσουλα Χαράλαμπο. Παρακαλώ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είναι και με ένα μεγάλη χαρά και τιμή να σας καλωσορίσω απόψε στην πιο ζεστή αγκαλιά του Ψιλορίτη, στο οροπέδιο της Νίδας και το φάρο του, το Ιδαίο Άνδρο, τον ομφαλό της Κρήτης και του Παγκόσμιου Γεωπάρκου UNESCO του Ψιλορίτη. Θα ήθελα όμως εξ αρχής να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού και το Androidus Project Tank για τη σύλληψη και την υλοποίηση αυτής της πολύ ωραίας ιδέας, για τη διοργάνωση αυτής της διήμερης εκδήλωσης με τίτλο Επιμενίδης 2 περί της φύσης των πραγμάτων, που εστιάζει στην προσφορά του ανθρώπου στο περιβάλλον στο οποίο ζει, δημιουργεί και εξελίσσεται. Εδώ πάνω στο Ψιλορίτη, σε συνθήκες διαχρονικά δύσκολες, ο άνθρωπος βρήκε φιλόξενο καταφύγιο, πηγή έμπνευσης, λόγω ύπαρξης σε έναν κόσμο που ραγδαία μεταβαλλόταν. Ακολούθησε τη φύση και διδάχθηκε από αυτήν. Και πώς αλλιώς. Ο χώρος του προσφέρθηκε γενναιόδωρα. Από το μεγάλο ρήγμα, αυτό το γκρεμό που βλέπετε εδώ μπροστά, αριστερά και δεξιά της εισόδου του σπηλαίου, το οποίο ρήγμα σήκωσε τον Ψιλορίτη που είναι από πίσω μας, βούλιαξε την Νίδα και άνοιξε την πόρτα σε έναν υπόγειο κόσμο, μια είσοδο στα ενδότερα της φύσης και της ψυχής του ανθρώπου. Από τις απαρχές του πολιτισμού του δόθηκε εδώ η δυνατότητα στον άνθρωπο να βλέπει τον ήλιο να ανατείλει κάθε πρωί και να λούζει με φως το σπήλαιο. Του δόθηκε η δυνατότητα να βλέπει τα πουλιά και τα φυτά να φύονται και να βρίσκουν καταφύγιο στους τοίχους του σπηλαίου, το νερό να ρέει γάργαρο στις γύρω πηγές, ενώ η φύση ολόγυρα να βλαστάνει και να καρπίζει πλουσιοπάροχα. Τουλάχιστον έτσι μας λέει ο Κορνάρος στον Ερωτόκριτο. Και αυτό υποδηλώνει και η ύπαρξη της Ζωμήνθου, αυτού του τεράστιου μινωικού κέντρου που είναι ακριβώς λίγο πιο δίπλα. Εδώ λοιπόν σε αυτόν τον τόπο συνέρεαν από όλες τις πλευρές του νησιού οι προσκυνητές για να δοξάσουν τη μητέρα φύση. Και κάθε 9 χρόνια φημολογείται και ο ίδιος ο Μίνωας για να ακούσει τις συμβουλές των θεών. Το σπήλαιο αυτό πιθανά φιλοξένησε και τους πρώτους φοβισμένους ανθρώπους, τους πρώτους φοβισμένους προγόνους μας, με το μόνο όπλο που ίσως είχαν τότε τη φωτιά. Όμως φιλοξένησε μύστες και ιερείς των νέων θρησκειών που αναπτύχθηκαν, τους ίδιους τους θεούς, πολεμιστές φύλακες, φιλόσοφους και περιπατητές. Γιατί όμως όλοι αυτοί διάλεξαν το ιδέο? Γιατί διάλεξαν αυτό το σπήλαιο και όχι κάποιο άλλο από τα χιλιάδες σπήλαια που υπάρχουν στην Κρήτη? Πιθανά κάθε επιστήμη μπορεί να μας δώσει μια αιτία, μπορεί να μας δώσει μια αιτιολόγηση. Όμως εγώ νομίζω ότι αυτός ο τόπος έχει κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το πολύ ξεχωριστό. Όσο κι αν ο άνθρωπος τον λατρεύει και τον σέβεται, το τέμπο και το ρυθμό της ζωής συνεχίζει να τον καθορίζει η ίδια η φύση. Σχεδόν κάθε χρόνο και για αρκετούς μήνες η είσοδος του Ιδαίου, αλλά και όλο το οροπέδιο και όλος ο ορεινός όγκος σφραγίζονται από ένα λευκό κάλυμα. Είναι λες και έρχεται το αγνό χιόνι κάθε χρονιά να καθαγιάσει και να εξαγνίσει την ανθρώπινη παρουσία και να παραδώσει το χώρο αμόλυντο την κάθε νέα άνοιξη. Είναι η φύση λοιπόν εδώ στο Ιδαίο που υποδηλώνει ξεκάθαρα ποιος ορίζει τους κανόνες και ποιος πρέπει να τους σέβεται. Ποιο είναι το μέτρο και ποια είναι τα όρια μας. Και γι' αυτό η αξία του χώρου παραμένει αναλύωτη και φάρος για το μέλλον μας. Ένα μέλλον που δυστυχώς προμηνύεται δυσίωνο. Αναφέρθηκε ο Σωκράτης σε αυτές τις καταστροφικές πυρκαγιές που ζούμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Βλέπουμε ότι ο κόσμος γύρω μας και ιδιαίτερα η φύση αλλάζουν δραματικά.
Μας στέλνει μηνύματα που δεν τα ακούμε και δεν τα βλέπουμε. Τα καταγράφει η επιστήμη, αλλά δεν θέλουμε να την πιστέψουμε εάν μας βγάζει από την ησυχία και τη ραστόνη μας. Έχουμε ξεφύγει του μέτρου και των ορίων. Ενδεικτικά μόνο να σας πω ότι η μέση ετήσια θερμοκρασία του πλανήτη μας, τόσο στην ξηρά όσο και δυστυχώς στη θάλασσα, έχει αυξηθεί 1 βαθμό μετά το 1950 σε σχέση με την προβιομηχανική εποχή. Αυτό που λέμε για αύξηση και άνοδο της θερμοκρασίας τα βλέπουμε ουσιαστικά εμπράκτος στις μέρες μας. Μολύνουμε το νερό, το έδαφος και τον αέρα με μικροπλαστικά και άλλους ρήπους. Υπάρχουν τα στοιχεία, υπάρχουν τα δεδομένα. Τα αγνοούμε, αραγμένοι θα έλεγα σε μια επίπλαστη ευμάρεια και αποχάβνωση. Γι' αυτό και η αξία του ιδέου και του χώρου αυτού είναι περισσότερο από ποτέ πρόδειλη και μας βοηθά να κατανοήσουμε ποιοι στα αλήθεια είμαστε και τι πραγματικά προσφέρουμε σε αυτόν τον πλανήτη. Κάποια λαμπερά και παρήγορα δείγματα ελπίζω ότι τα απολαύσαμε και θα τα απολαύσουμε απόψε και την αυριανή ημέρα από καλλιτέχνες, δημιουργούς από όλο τον Ψιλορίτη. Και να κλείσω με 2 λόγια για την προσφορά του Γεωπάρκου σε αυτόν τον τόπο. Αυτές τις μέρες θα υπογραφεί μια σύμβαση για τη δημιουργία μιας τάσης ερμηνείας του τοπίου και θέας του οροπεδίου της Νίδας και του Ιδαίου Άντρου, η οποία χρηματοδοτείται από τον ΟΦΙΠΕΚΑ, ενώ παράλληλα στο κέντρο πληροφόρησης του Γεωπάρκου που υπάρχει στα Νόγια στο κτίριο του ΑΚΟΜ προσφέρεται εικονική περιήγηση στο οροπέδιο της Νίδας και στο Ιδαίο Άντρο. Μπορεί κάποιος να μπει νοητά με αυτά τα γυαλιά και να εξερευνήσει και το Ιδαίο Άντρο, ενώ αν έχει και τις κατάλληλες συσκευές και από το σπίτι του διαδικτυακά μπορεί να απολαύσει αυτή την εικονική περιήγηση. Τέλος, συντονίσαμε την προσπάθεια και υποβάλαμε την υποψηφιότητα του οροπεδίου της Νίδας και του Ιδαίου Άντρου για το βραβείο τοπίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς φέτος για κάποιους τεχνικούς λόγους αυτή η διαδικασία δεν προχώρησε, δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, αλλά ευελπιστούμε ότι θα έχουμε και εκεί ένα καλό αποτέλεσμα. Όλα αυτά σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα έργα ανάδειξης και προβολής που προωθεί διαχρονικά τόσο ο Δήμος Ανογείων όσο και οι αρχαιολογικές υπηρεσίες δημιουργούν νομίζω τις προϋποθέσεις για να ξεκινήσει κάποια στιγμή η προσπάθεια ένταξης του μνημείου αυτού στα μνημεία της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Νομίζω ότι η ιστορία και η αξία αυτού του τόπου μπορούν να το δικαιολογήσουν. Το Ιδαίο λοιπόν και το οροπέδιο της Νίδας έχουν ακόμα πολλά να μας προσφέρουν και να σηματοδοτήσουν. Αρκεί εμείς να τα σεβαστούμε και να τα αναδείξουμε όπως τους οφείλονται. Καλά να περάσουμε όλοι. Ευχαριστώ. Κύριε Φασουλά Κώστα, ο λόγος εσάς. Τώρα εγώ μετά το μέντορα της Πέτρας, τι να πω. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ως άνθρωπος του τραγουδιού και του ραδιοφώνου, ο δικός μου σύντομος χαιρετισμός δεν θα ξεφύγει από τις 2 αυτές ιδιότητες. Στη ρίζα ενός βουνού που αιώνες τώρα παρατηρεί τον άνθρωπο και συνταράζεται από τις ασυναίσθητες πράξεις του, ερχόμαστε απόψε να μιλήσουμε και να τραγουδήσουμε, γιατί θα τραγουδήσουμε κιόλας, με την προσδοκία ότι έστω για μια βραδιά το χιονόδοξο αυτό βουνό θα μας συγχωρήσει, προσωρινά έστω, κρυφακούγοντας την αγωνία μας. Επιγραμματικά, αναφερόμενος στον προφητικό φόβο του ανθρώπου για την επερχόμενη περιβαλλοντολογική κρίση, όπως αυτός ο φόβος αποτυπώνεται στο τραγούδι και τη λογοτεχνία γενικότερα, θα σταθώ εννοείται στον εφιάλτη της Περσεφόνης του Νίκου Γκάτσου. Ο Γκάτσος είναι ο πρώτος ποιητής στιχουργός που με τον εφιάλτη της Περσεφόνης κάπου στα 1976 στυλιτεύει με τρόπο εύστοχο την κατάρρευση των πολιτισμικών αξιών και βλέπει με τη δική του ισχυρή ματιά το θέμα της οικολογικής καταστροφής. Προσέξτε το στίχο του. Εκεί που η θάλασσα γινόταν ευλογία και ήταν ευχή του κάμπου τα βελάσματα, τώρα καμιόνια κουβαλάν στα ναυπηγεία, άδεια κορμιά, σιδερικά, παιδιά και λάσματα. Αυτός και μόνος στίχος του Γκάτσου μαρτυρεί την αγωνία του και τη διαφαινόμενη απουσία ιστορικής μνήμης και οικολογικής ευαισθησίας.
Από την αυγή της νεοελληνικής λογοτεχνίας ο άνθρωπος ανησυχεί για τις σχέσεις του με τη φύση και την απομάκρυνσή του από αυτήν. Άλλοτε ως σύμβολο και άλλοτε ως σκηνικό δράσης, η φύση κατέχει ξεχωριστή θέση στα λογοτεχνικά μας δρόμενα. «Βάλε το αυτή στα χώματα», γράφει ο Άγγελος Κελιανός, «και φάνει μου πως η καρδιά της γης βαριά αντιχτύπα». Ο Ρίτσος μιλά για τη δικαιωμένη φύση όταν οι άνθρωποι μαθαίνουν να κοιτούν τον ουρανό. Μαθαίνουν να διαβάζουν ένα πράσινο φύλλο. Ενώ ο Γιώργος Εφέρης θα πει ότι όποιος ποτέ του δεν αγάπησε θα αγαπήσει στο φως. Η φύση είναι σαν μεγάλο συντριβάνι, γράφει ο Ανδρέας Εμπειρίκος. Θέμε δε θέμε, πάμε πάντοτε με τα νερά της. Ενώ ο Νίκος Καρούζος θα πει «Να την η θάλασσα με θρήνους γοερούς και πάλι σοριάζεται πάνω σε βατραχόμορφους βράχους». Αθροίζοντας τα παραπάνω, θα σταθώ σε μια Ινδιάνικη παροιμία που πολύ με συγκινεί με την αλήθεια της. «Δεν κληρονομούμε τη γη από τους προγόνους μας», λέει. «Τη δανειζόμαστε από τα παιδιά μας». Για το τέλος, θα ήθελα να σας διαβάσω τους στίχους που έγραψα για την απόψινή εκδήλωση. Τους μελοποίησε ο Δημήτρης Ζαχαριουδάκης και σε λίγη ώρα θα ακούσετε το τραγούδι αυτό με την ερμηνεία της Μαρίας Κώτη. Διαβάζω τους στίχους. «Για στάσου λείπει να σου πω, βαθιά να σε καταραστώ να μ' απαρνιέσαι. Στάσου να μην το ξαναδώ, στα σωθικά σου να σκορπώ να ευχαριστιέσαι. Για στάσου λείπει να σου πω, στάσου μπροστά στη θάλασσα και στα θολά ποτάμια. Του κόσμου την ορφάνια συμπόνεσαι και κλάψε. Τα δέντρα όπου γίνανε του θάνατου στεφάνια, ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Για στάσου λείπει να σου πω, δεν έχει η αλήθεια μου σκοπό, παράπονο έχει. Γίνε στη ρίζα μου καρπός και ένας αθώος κυνηγός που αναζητά ό,τι αντέχει. Σας ευχαριστώ πολύ. Φαίνεται να διανύουμε αυτή τη φάση της πλανητικής μας ιστορίας που η φύση φαίνεται να παίρνει το αίμα της πίσω για όσο κακό της προξενήσαμε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού της στο άπειρο. Η φύση όμως δεν εκδικείται. Η φύση ως μάνα όλων, στην προσπάθειά της να προστατεύσει τα παιδιά της, παλεύει να βρει και πάλι το δικό της σημείο ισορροπίας. Μια ισορροπία που διαταράσσουμε ασταμάτητα και επιμένουμε να θυσιάζουμε στο βωμό του χρήματος, του καταναλωτισμού και της ματαιοδοξίας. Η αυτοσυνέπεια και η αρμονία της φύσης κοντράρεται με την ασυνέπεια και το χάος που ορίζει την ανθρώπινη ζωή. Παραδίδουμε στις νεότερες γενιές κατεστραμμένο οικοσύστημα και έπειτα αναρωτιόμαστε και ενοχοποιούμε την οργή τους. Οι τέχνες είναι επινοήματα του ανθρώπου. Είναι αυτές που μας πέρασαν από το στάδιο της αγριότητας σε αυτό του πολιτισμού. Η τέχνη δεν θα υπήρχε χωρίς τη φύση και δεν θα μπορεί να λειτουργήσει πολλαπλασιαστικά χωρίς αυτή. Πρόκειται για συγκοινωνούντα δοχεία που αλληλοτροφοδοτούνται με τη βοήθεια του ανθρώπινου μυαλού και των χεριών. Ο Δημόκριτος παρατήρησε πως οι άνθρωποι είναι μιμητές των ζώων. Την υφαντική και ραπτική τη μάθαμε από τις αράχνες. Την οικοδομική από τα χελιδόνια. Το τραγούδι και τη μουσική από τα πουλιά που κελαϊδούν. Συνεπώς, οι καλές τέχνες που έπονται των πρακτικών είναι προϊόν της μίμησης της φύσης. Εάν κάτι οφείλουμε στη νέα γενιά, είναι να μην επιτρέψουμε να κοπεί ο ομφάλιος λόρος ανάμεσα στη φύση και τον άνθρωπο. Η φύση και οι τέχνες είναι τα όπλα και τα πολεμοφόδια κάθε νέας γενιάς που είμαστε υπεύθυνοι να τις κληροδοτήσουμε. Ακολουθεί ένα δρόμενο «Παντεμόκραση, ο πανικός της εποχής στο πανδαιμόνιο της φύσης» από τους κυρίους Γιάννη Αθητάκη, ο οποίος είναι ηθοποιός και σκηνοθέτης, και τον κύριο Γιώργο Μπούνια, εικαστικός και συντηρητής έργων τέχνης. Το κερατοφόρο κρανίο από κρυάρι που χρησιμοποιείται κατά τη διάρκεια του δρόμενου είναι φιλοτεχνημένο με τις παραστάσεις που περιγράφει στην αφήγησή του ο καλλιτέχνης. Παραστάσεις από τον πόλεμο στην Ουκρανία, με τάγκς πνιγμένα από τα μπέλια και τη φύση που υπακούει στο κάλεσμα του Θεού Πάνα. Μετά το τέλος του δρόμενου θα έχετε τη δυνατότητα να πλησιάσετε το κρανίο και να το επεξεργαστείτε.
τον ισχυρό Πάνα, καλό, που ζει μέσα στη φύση και κυσί κοσμούν την κεφαλή του. Τον ουρανό, τη θάλασσα και ολόκληρο τον κόσμο. Τη γη όλων βασίλισσα, την άσβεστη τη φλόγα, όλα αυτά που του Πανός λογίζονται κομμάτια. Κομμάτια ενός λίθου, που έγινε η βάση για τις σχέσεις των ανθρώπων. Έλα, εσύ, βακχευτή, θεόπνευστε, με τα τραγίσια πόδια, που ζεις στα άστρα και απηχείς του κόσμου το τραγούδι. Τραγούδι. Όπως ο αέρας που περνά μέσα από τις σοπές των μητάτων. Και ο αέρας που αχώριστο του βίου είναι κομμάτι. Ζωής πινθύρας και ψηλά στην κορυφή απάνω. Της αεκίνητου φωτιάς το πυρωμένο μάτι. Μάτι. Βλέπω πανικό. Θα ζωγραφίσω τάγκς. Όπως τότε στη μάχη του Μαραθώνα, που λένε πως εμφανίστηκε ο Θεός Πάνας και έσπηρε τον πανικό στους Πέρσες με μία μόνο λέξη. Παν. Παν. Θεάνα, κοσμοκράτορα, θεόπνευστε, αποδέξου τις αγιασμένες τις ποντές, καλόν θάνατο δώσε, στις γης στην άκρη διώχνοντας, του πανικού τον δρόμο. Βλέπω πανίδα. Θα ζωγραφίσω τη φύση. Να πνίγει τα τάγκς και να ανθίζει στα τραγοπόδαρα του Θεού Πάνα, περιτριγυρισμένος από γυμνές νύφες και τσακισμένα αμπέλια από το βάρος του ταφυλιών. Συγχωρευτεί, εσύ των νυμφών, που από παντού γεννιέσαι, που σε λατρεύουν στις σπηλιές, ποιμένες και βουκόλοι. Εύστοχος είσαι θηρευτής και δυστυχώς ο φίλος. Ο Θεός Πάνας δεν ξέχασε ποτέ την αγάπη που του έδειξαν οι βοσκοί. Επέστρεψε ξανά για να τους παίξει κάτι ακόμα με τη λύρα του και να τσουγκρίσουν όλοι μαζί με κρασί και ρακί. Το κρανίο αυτό το ζωγράφισα με εικόνες και παραστάσεις του παρελθόντος, δικές σου, αλλά και δικές μου. Με ζωντανά χρώματα του δίνω δεύτερη ζωή μέσα από την τέχνη μου. Εδώ που άλλοτε θυσιάστηκε για να θρέψει γενιές ανθρώπων, εδώ ξαναγεννιέται.
για να μείνει για πάντα ζωντανό και να θυμίζει το σκοπό του Θεού Πάνα. Είμαστε περήφανοι για τη μνήμη. Ποτέ για τη λύθη. Μετά από 1000 χρόνους, αμάν, αμάν, μετά από 1000 χρόνους. Ποιος θα κρεμά τη βέργα του, ποιος θα κρεμά τη βέργα του. Ποιος θα κρέμα τη βέργα του στους δροσερούς σου κλόνους, αμάν, αμάν, στους δροσερούς σου κλόνους.
πως ημέρωσες. Άντε σαμάν, αγριό πως ημέρωσες. Αγριό πως ημέρωσες, κείμερο πως σε πιάστης. Αμάν, αμάν, κείμερο πως σε πιάστης. Κατάδικα στο πουλί. Άντε σαμάν κι κατάδικα στο πουλί. Κι καταδίκα στο πουλί, πως σε καταδικάστης. Αμάν, αμάν, πως σε καταδικάστης. Ευχαριστούμε πολύ. Άστρα φεγγάρι, άστρα φεγγάρι ουρανός. Άστρα φεγγάρι ουρανός, πέτρα νερό και χώμα. Άιδες πέτρα νερό και χώμα. Ό,τι ρωτήσεις θα στο πουν, ό,τι ρωτήσεις θα στο πουν. Ό,τι ρωτήσεις θα στο πουν, έχουν μιλιά και στόμα. Έχουν μιλιά και στόμα.
αστέρια φεύγουνε, όταν τα αστέρια φεύγουνε. Όταν τα αστέρια φεύγουνε κι η πλάση ροδαμίζει, έλα, έλα, έλα κι η πλάση ροδαμίζει. Τρέμει καρδιά και λαχταρά, τρέμει καρδιά και λαχταρά. Τρέμει καρδιά και λαχταρά, το όνειρο και δακρύζει. Έλα, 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 το όνειρο και δακρύζει. Παίξουμε ένα τελευταίο κομμάτι. Το πρώτο κομμάτι που ακούσατε είναι δική μου σύνθεση και η δεύτερη του Μπερνάρντο. Ευχαριστούμε πολύ και την οργάνωση και είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε εδώ απόψε.
Απ' τα βάθη των αιώνων ξεκινά, απ' την Κρήτη των παλμών και των βασάνων. Είναι εμφύλιο περήφανη κερνά του Απόλλωνα η τέχνη των οργάνων. Θα βυρίζεσαι λαγκάδια και βουνά, δρόσο παίρνουν τα κροτήρια και οι κάμποι. Την πνοή της σταυροπέλαγα πλανά, πλάι στα άστρα του ουρανού της γλυκολάμπη. Ορμουρίζουν τα ποτάμια στα νερά και λαϊδούνε τα κοτσίφια μες στα δάση και τραγούδια θεμελιώνονται γερά για να αντέξουν σ' όποια μπόρα κι αν περάσει. Κι ήρθαν βόρες και φουρτίνες και σκλαβιά, ανελαίητοι και άγριοι φωνές. Με τον πόλο της κρυμμένο η μεβιά αντιστέκεται αντρίκια στους αιώνες. Τα τραγούδια, οι σκοποί και οι ρυθμοί με της Κρήτης την πορεία ταιριαζεμένα είναι πόνοι μαρτυρίων και κλαθμοί με στενάγματα των σκλάβων ζυμωμένα. Είναι τάχα επανάστασης κλαγιές, κανονιές που να τραντάζονται τα κάστρα. Μια καντάδα στις γλυκές αντιφεγγές, ένας ύμνος στα σημόφωτα τα άστρα. Είστε καλά. Περβώ, γιαιδές, περβώ, λύνε μορφό. Γιαιδές, περβώ, γιαιδές, περβώ, λύνε μορφό. Γιαιδές κατά κρυαβρή σύ στο περιβόλι μας. Γιαιδές κατά κρυαβρή σύ στο περβό στο όριο περβό λιμά στο μορφό. Κι
δέντρα κι όσα δέντρα με ψενοθιός κι όσα δέντρα κι όσα δέντρα με ψενοθιός μέσα νεφίτε με να στο περιβόλι μας μέσα νεφίτε με να στο περβώ στο ριό περβώ λίμα στο μορφό. Κι όσα πουλιά κι όσα πολλάκια πετούμενα κι όσα πουλιά κι όσα πολλάκια πετούμενα μέσα νεφολεμένα στο περιβόλι μας μέσα νεφολεμένα στο περβό στο ριό περβό λίμα στο μορφό. Τα μαύρα μάτια της αυγής αντέσαμαν τα μαύρα μάτια της αυγής δεν πρέπει να κοιμούνται, μα πρέπει να αγκαλιάζονται και να γλυκοφιλιούνται. Έλα τα μαύρα σύννεφα αγαπώ, τα μαύρα σύννεφα αγαπώ. Τα μαύρα σύννεφα αγαπώ που φέρνουνε τσιμπόρες, τα μαύρα σύννεφα αγαπώ που φέρνουνε τσιμπόρες.
αμάν, αμάν, τσι μαυρόμαντες κοπελιές. Κοπελιές και έτσι μονάχο κόρες, τα μαύρα σύννεφα αγαπώ που φέρνουνε τσιμπόρες. Τσι μαυρομάτες κοπελιές και έτσι μονάχο κόρες. Κρήτη μου όμορφο νησί, Κρήτη μου όμορφο νησί. Κρήτη μου όμορφο νησί, κορώνα του Λεβάντη. Κρήτη μου όμορφο νησί, κορώνα του Λεβάντη. Στέκεσαι στη Μεσόγειο, Μεσόγειο, στέκεσαι στη Μεσόγειο. Στέκεσαι στη Μεσόγειο και λάμπεις σαν διαμάντι. Κρήτη μου όμορφο νησί, κορώνα του Λεβάντη. Ευχαριστούμε πολύ. Θα φυτέψω ένα γκρίνο και μια βιόλα για σεμί. Θα ταμνώξω την αγάπη να έχουνε παντοτινή. Ύστερα θα τα χωρίσω, αν αντέξουνε να δω ή του χωρισμού μαράζει τα ξεράνι και τα δυο.
γιατί ήμουν ένας κρίνος κι είχα ένα για σεμί κι ορκοδώσαμε στη ζήση και στο θάνατο μαζί. Μα ήρθαν πόρες και χειμώνες, λίγο ψυχήσε πολύ, πώς θα φύγει μακριά μου, αποφάσισε να πει. Στα σου μην αργοφεύγεις, το χειμώνα μη δειλιάς, θα έρθει η άνοιξη σαν γέρι και θα φύγει ο χιονιάς. Μα έφυγε σε ξένα μέρη, άλλη πόρα πριν αρθεί κι άφησε τον κρίνο μόνο να παλέψει ή να χαθεί. Τώρα που φύγει ο χειμώνας, ποιος να ξέρει για σεμί, αν μ' αρένεσαι ή μυρίζεις, κάποιος πρέπει να μου πει. Θα φυτέψω ένα γκρίνο και μια βιόλα για σεμί, κι αν το για σεμί ριζώσει, ναι κι αυτή θα ξαναρθεί. Αν το για σεμί ριζώσει, ναι κι αυτή θα ξαναρθεί. Ένα ψηλό βουνό στην Κρήτη που έχει λαγκάδια και το λένε ψιλορίτη, χιόνια κρατάει στις κορφές του και έχει χωριά που ξεφυτρώνουν στις πλαγιές του. Ήλιος, φεγγάρι και γιορτές, λαούτα στις πλατείες και στον ανθρώπων τις ψυχές, ιδανικά κι αξίες. Ήλιος, φεγγάρι και νερά, ράκι που δε στερεύει, στου ψιλορίτη τα χωριά η λεβεδιά χορεύει.
ένα ψηλό βουνό στην Κρήτη, με την κορφή του αγγίζει τον Αποσπερίτη. Το έχει ο Θεός ευλογημένο, με μαϊρών έχει χώμα ποτισμένο. Ήλιος, φεγγάρι και γιορτές, δοξάρια στις πλατείες και στον ανθρώπο τις ψυχές, ιδανικά κι αξίες. Ήλιος, φεγγάρι και νερά, ράκι που δεν στερεύει, στου ψιλορίδι τα χωριά η λεβεδιά χορεύει. Ήλιος, φεγγάρι και γιορτές, λαούτα στις πλατείες και στον ανθρώπο τις ψυχές, ιδανικά κι αξίες. Ήλιος, φεγγάρι και νερά, ράκι που δεν στερεύει, στου ψιλορίδι τα χωριά η λεβεδιά χορεύει. Είστε καλά. Ματωμένα φεγγάρια τα όνειρα, μες του ύπνου τα βάθη θωρώ, σκοτεινά μονοπάτια του έρωτα, πριν χαράξει για σένα με τη σκέψη περνώ. Μα γιατί να σε ψάχνω στα όνειρα, μα γιατί να σε ψάχνω παντού, όταν φεύγεις να νιώθω πως χάνομαι και να ζω σαν αγρίμι στις κορφές του βουνού. Σύνορα, μα γιατί να υπάρχουν σκιές, τη ζωής μου το δρόμο να αλλάζουνε κι η καρδιά μου με πόνο να γυρίζει στο χθες. Δεν μιλώ για τα χρόνια που χάθηκαν, δεν μιλώ για καημούς που περνώ, την αγάπη σου μόνο θα ήθελα, της καρδιάς να γεμίσει το μεγάλο κενό. Τα κρυφά του έρωτα, όσο έχω ψυχή θα περνώ, στις πλαγιές του βουνού να βραδιάζομαι, μα χαράζει η μέρα στο δικό σου καημό. Μα χαράζει η μέρα στο δικό σου καημό. Μονάξας μου τη σπηλιά,
της χρόνια.
σπίτι του. Ήτονε και το σπίτι του μέσα στο περαχώρι. Όπα μέσα στο περαχώρι. Είστε καλά, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Στα σου λείπει να σου πω, βαθιά να σε καταραστώ, να μ' απαρνιέσαι, στα σου να μην το ξαναδώ, στα σωθικά σου να σκορπώ, να ευχαριστιέσαι. Στα σου λείπει να σου πω, στα σου μπροστά στη θάλασσα και στα πολλά ποτάμια του κόσμου την ορφάνια συμπόνεσαι και κλάψε τα δέντρα που γίνανε του θάνατου στεφάνια. Ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Σου λείπει να σου πω, δεν έχει αλήθεια μου σκοπό, παράπονο έχει, γίνε στη ρίζα μου καρπός και ένας αθώος κυνηγός που αναζητά ό,τι αντέχει. Στα σου λείπει να σου πω, στα σου μπροστά στη θάλασσα και στα πολλά ποτάμια του κόσμου την ορφάνια συμπόνεσαι και κλάψε τα δέντρα που γίνανε του θάνατου στεφάνια. Ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Στα σου λείπει να σου πω, στα σου μπροστά στη θάλασσα και στα πολλά ποτάμια
του κόσμου την ορφάνια, σηκώνεσαι και κλάψε. Τα δέντρα που γίνανε του θάνατου στεφάνια, ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Μια στάσου λείπει να σου πω, στάσου μπροστά στη θάλασσα, στα θολά ποτάμια του κόσμου την ορφάνια, σηκώνεσαι και κλάψε. Τα δέντρα που γίνανε του θάνατου στεφάνια, ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Ανέβασε ψηλή κορφή και ένα τραγούδι γράψε. Κι ας τα σου λείπει να σου πω. Στο πλάτανο που ρίζωσε, στο γάλανο χαράκι, αφήνουνε οι κοπέλες τσαγάπη σκουρελάκι, να βρουν παντοτινό φιλί, κρυφά πως λακταρούνε του πλατάνου τα κλαδιά, το μυστικό βαστούνε. Σε ένα κλαδάκι έδεσε και το βγαίνιο τα πάθη, μα του ανέμου μια πνοή το έσπασε και κάθη και σφάλιξαν τα μάτια της και αγκαλιά στη γη της, της πήρε με θυμό την ερμή εκταγή της. Το κουρελάκι της νύχτες, το σύννεφο ερώτα κι σαν βροχούλα έπεσε στου Δήμητρου την πόρτα. Τα χέρια όταν το πιάσε άκουσε τη φωνή της κι ο ουρανός ξαστέρωσε απ' την αμφιβολή της. Κρυφά κρυφά το φύλαξε κάτω απ' το μαξιλάρι, γλυκά την ονειρεύτηκε πως ήτανε ζευγάρι. Μα σε 6 μήνες άρχισε το όνειρο να σβήνει κι ο νους του εξεστράτησε τη λογική αφήνει.
κουρέλι στα κλαδιά, πολύ σφιχτά το δένει, γρήγορα μην το δει κανείς, πέρασε το λαιμό του και τα κλαδιά ανοίξανε σαν στράτα στο φευγιό του. Της άρεσε μες στην κουζίνα μόνη, τις ώρες να σκοτώνει με τη μαγειρική, και πέφτανε τα δάκρυα θυμώντας τη ζωή της, και έδινα στο φαΐ της μια γεύση μαγική, και πέφτανε τα δάκρυα θυμώντας τη ζωή της, και έδινα στο φαΐ της μια γεύση μαγική. Χύμινο όμως κοκάριδο και κόκκινο πιπέρι, ποτέ δεν είχε τέρι να αλλάξει μια ευχή, να χαμηλώσει στη φωτιά μετά την πρώτη βράση, να γινόταν η πλάση ξανά από την αρχή, να χαμηλώσει στη φωτιά μετά την πρώτη βράση, να γινόταν η πλάση ξανά από την αρχή. Μαϊντανός και σκόρδο μια σκελίδα, να φέγε μια ελπίδα στα μάτια τα μελιά, και προς το τέλος πρόσθεσε ένα ποτήρι λάδι, να νιώθε ένα χάδι μια μέρα στα μαλλιά, και προς το τέλος πρόσθεσε ένα ποτήρι λάδι, να νιώθε ένα χάδι μια μέρα στα μαλλιά. Μια νύχτα έπιασε φωτιά μέσα στο μαγειριό της, που κάνε το φευγιό της να μοιάζει με γιορτή, τέτοια που γυροφύτρωσαν άσπρα του γάμου κρίνα, όλο ίδια με εκείνα που είχε ονειρευτεί, τέτοια που γυροφύτρωσαν άσπρα του γάμου κρίνα, όλο ίδια με εκείνα που είχε ονειρευτεί. Πόσες καρδιές που γίνανε ανάλαπη κι αθάλη, μας κάνανε μεγάλη κάποια μικρή στιγμή, κι
τα θόρυβα διαβήκανε απ' τη ζωή στην άκρη, χωρίς να αφήσει δάκρυ σε μαγουλογραμμή. Κι τα θόρυβα διαβήκανε απ' τη ζωή στην άκρη, χωρίς να αφήσει δάκρυ σε μαγουλογραμμή. Διαβήκανε απ' τη ζωή στην άκρη, χωρίς να αφήσει δάκρυ σε μαγουλογραμμή. Κι τα θόρυβα διαβήκανε απ' τη ζωή στην άκρη, χωρίς να αφήσει δάκρυ σε μαγουλογραμμή. Καλοκαιριού που ρίχνε τα μαλλιά σου, ένα αεράκι νότικο μες στη θολή ματιά σου. Θυμάσαι τον μπαρμπάστερι με τσόρες να μιλεί για ένα μικρό σαράκινο κουρσάρο τον Αλή. Μικρό παιδί το πήρανε και το ψήσει αρμύρα, τρανός κουρσάρος γίνει κι έτσι το γράφε η μοίρα. Έλεγε ο γέρος και πέμπε το λογισμό μαλλού, μα επατούνα στα χνάρια σου στην άκρη του γυαλού. Κρογιάλι μια βραδιά στου φεγγαριού τη χάση, άραξε τη γαλέρα του μέχρι ο βοριάς να πάψει και μαγέψε τη σκέψη του μιας κόρης στο φιλί, και η γαλέρα εμίσεψε με δίχως στον Αλή. Ήτανε λέει στη φύση του καραβιά να κουρσεύει και πολιτείες μακρινές κι άγνωστες να γυρεύει, και φύγε από την αγκαλιά της κόρης μια βραδιά με σύντροφο να γιατρεύει πληγή μες στην καρδιά. Δεν καταλάβαμε γιατί κοντά στην άκρη της ιστορίας του φεύγε του γέρου ένα δάκρυ. Άμμος λέει πως του μπαίνε στα βλέφαρα βαθιά που σηκώνα απ' τη θάλασσα η δίνα την οφιά. Μα δεις ο χρόνος σαν παιδί τσινιώτη στο λουλούδι, μα εγώ σε φύλαξα ακριβή σε ένα φτωχό τραγούδι. Φαίνεται πως αγάπησα και σ' αγαπώ πολύ, για να δακρύζω σαν μιλώ για το μικρό Αλή. Φαίνεται πως αγάπησα και σ' αγαπώ πολύ, για να δακρύζω σαν μιλώ για το μικρό
τελευταίο
κύμα σου θα αφήσω. Θάλασσα μικρό θάλασσα, μια νύχτα θα γυρίσω και ένα κορμί και μια καρδιά στο κύμα σου θα αφήσω. Ο ερωτάς με σύμβασε κι ήρθα νεράιδας γένα. Αμάν αμάν κι ήρθα νεράιδας γένα για να σου πω τραγουδιστά, για να σου πω τραγουδιστά το τι τραβώ για σένα.
γειτονιά σου. Άιδες κι εγώ στη γειτονιά σου δει, λυγούμε στις περαστικούς τα κατορθώματα σου. Παρέα με τον έρωτα και με το μαντολίνο. Αμάν αμάν και με το μαντολίνο στη γειτονιά σου καθαργά. Στη γειτονιά σου καθαργά το στεναγμό μ' αφήνω. Αφήνω σου καλή νύχια, μιλιά μου με τσιχλώνους. Άιδες, μιλιά μου με τσιχλώνους, πάω κι εγώ να κοιμηθώ με βάσανα και πόνους. Πάω κι εγώ να κοιμηθώ με βάσανα και πόνους. Και πάλι ευχαριστούμε. Καλό βράδυ και με το καλό να σμίγομαι.